Πάμε στο Πλαντίκαμπο. Εμείς κάνουμε ταξίδια από ό,τι βλέπετε σήμερα πολλά. Mm-hmm. Πάμε να βρούμε τον Πάνο Γαρουφαλιά. Από την αρχή της εκπομπής σας είπαμε ότι υπάρχουν προβλήματα εκεί και υπάρχει μια συγκέντρωση διαμαρτυρίας. Πάνος Γαρουφαλιάς θα μας πει τις λεπτομέρειες. Γεια σου, Πάνο, καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Είμαστε στον κόμβο του Πλαντικάπου στην παλιά Εθνική Οδό Λάρισας Βόλου, λίγο πιο κάτω από εδώ. Έχουν χτυπηθεί όλα τα χωριά μέχρι και τον Βόλο, και περισσότερο από αυτά το Σωτήριο, το Αρμένιο. Είναι πολλά χιλιάδες στρέμματα τα οποία έχουν χτυπηθεί και ίσως τα επόμενα χρόνια δεν δούμε καλλιέργειες σε αυτή την περιοχή. Έχω δίπλα μου τον κύριο Χρήστο Σιδηρόπουλο, τον αγροτοσυνδικαλιστή και αγρότη. Κύριε Σιδηρόπουλε, πόσο σοβαρή είναι η κατάσταση, για πόσες χιλιάδες στρέμματα μιλάμε? Καταρχάς, καλημέρα από τη Λάρισα. Μετά από ένα μήνα έχουμε κοντά στις 200.000 στρέμματα στην περιοχή της Κάρλας, τα οποία είναι, ακόμα έχουν 6 μέτρα νερό. Λοιπόν, η συγκέντρωση των νερών είναι φοβερή, δεν μπορούσαμε να το φανταστούμε κανένας αυτό το πράγμα. Έχουμε άλλα 30.000 στρέμματα στην περιοχή του Κουλουρίου, τη Γυρτώνη, στο Φράγμα δηλαδή εκεί, και εκεί υπάρχουν στάσιμα νερά. Η εκτίμηση είναι ότι αυτή η κατάσταση δεν είναι εύκολη να αλλάξει για τα επόμενα 2 χρόνια. Σημαίνει ότι αυτή η έκταση δεν θα καλλιεργηθεί, σημαίνει μηδέν για τον αγρότη, για τον παραγωγό, τον κτηνοτρόφο. Επίσης, πρέπει να σας πω ότι πέρασε ένας μήνας, τρέχουν οι έλεγχοι, τρέχουν οι διαδικασίες με τις δηλώσεις ζημιάς. Δεν έχουμε όμως, πέρα από τα 6.600, τα οποία όντως έγιναν πολύ γρήγορα και ηλεκτρονικά, με μικρές εκκρεμότητες, αλλά σας παρακαλώ, δεν μπορεί μετά από ένα μήνα ο κτηνοτρόφος, ο οποίος έχασε 1.000 ζώα, να μην μπορεί να του πει πάρε 30.000 ευρώ και ξεκίνα να είσαι άνετος στην παραγωγή. Άρα γι' αυτό γίνεται η διαμαρτυρία, για τις καλλιέργειες και για την κτηνοτροφία. Επιτρέψτε μου να... Ότι δεν έχουν δοθεί τα χρήματα και εκεί. Και τους αγρότες. Κοιτάξτε, δεν μπορούμε, δεν έχουμε παραγωγή, δεν μπορούμε να παραδώσουμε τίποτα, είμαστε στο μηδέν. Επιτρέψτε μου να πω μια έτσι περίπτωση για να δείτε ότι γιατί η καθυστέρηση. Ναι, κύριε Σιδηρόπουλε, μόνο μια ερώτηση. Εάν πάρετε τα χρήματα, θα έχουμε παραγωγή, αφού έχει καταστραφεί? Εάν πάρουμε τα χρήματα, θα γίνουν τα μαντριά για να έχουμε γάλα και κρέας. Αν πάρουμε τα χρήματα, θα καλλιεργήσουμε το Νοέμβριο τα στάρια και τα όσπρια. Θα προσπαθήσουμε τα χωράφια που με δυσκολία θα τα ετοιμάσουμε για την καλλιέργεια του Απριλίου-Μαΐου για τα βαμπάκια και τα καλαμπόκια. Αλλά αυτό για να γίνει πρέπει να υπάρχει σιγουριά και εμπιστοσύνη. Λέω, γίνονται κάποια πράγματα, αλλά έχουμε καθυστέρηση μεγάλη. Πρέπει να τρέξουμε. Πρέπει να γίνει η ανακοίνωση, να σας πω και το άλλο. Βεβαίως. Δεν υπάρχει ανακοίνωση. Τι θα γίνει ένα προϊόν. Όταν το COVID έκλεισαν 2 χρόνια τα μαγαζιά, με το αφημί τους και με το τζίρο, δώσανε μεγάλες στηρίξεις στους επιχειρηματίες. Ο αγρότης ή ο κτηνοτρόφος, κύριε Σιδηρόπουλε, είναι σημαντικό αυτό. Δηλαδή, ο Χρήστος Σιδηρόπουλος ήρθε, έγινε έλεγχος και του είπαν ότι εσύ έχεις 150 ζώα ή 150 στρέμματα, θα πάρεις αυτά τα χρήματα, αλλά δεν ξέρεις το πότε θα τα πάρεις, ή δεν ξέρεις ούτε καν τα χρήματα? Εγώ δήλωσα το τι ζημιά έχω πάθει. Ο έλεγχος ήδη ξεκίνησε, αλλά τι σημασία έχει ο έλεγχος όταν εγώ κάνω δήλωση 10 χρόνια, ποιος είμαι? Ο κτηνοτρόφος κάνει δήλωση 10 χρόνια πόσα ζώα έχει και τι γάλα πουλάει κάθε μήνα. Για ποιο έλεγχο μιλάμε, όταν τα στοιχεία δείχνουν ότι αυτή η επιχείρηση, η αγροτική, είναι στο μηδέν. Καταλαβαίνετε τι εννοούμε? Είναι δικαιολογία το να κάνω έλεγχο. Τον Άρα, έλεγχο να το κάνουμε. Σιδηρόπουλε, και να το κάνουμε όταν θα χρειαστεί. Πρέπει να τρέξουν να πάρετε τα λεφτά πιο γρήγορα για να κινηθείτε πιο γρήγορα και να έχετε την παραγωγή. Αυτό είναι το βασικό, σωστά? Να δώσουν τη στήριξη στον αγροτικό κόσμο για να βάλει πλώρη, να ξαναμπεί στην καλλιέργεια και να βοηθηθούν οι κτηνοτρόφοι να γίνουν γρήγορα η αποκατάσταση. Καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστούμε, Πάνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσένα.